Λοιπόν, τώρα θα δούμε πώς γινόμαστε Ampin και Tab Hold Masters στο Smack vs Raw. Εδώ οι καμένοι, δείτε εδώ παρακαλώ. Σας παρακαλώ δείτε με προσοχή. Ρικ, κάτσε να πεις εσύ ρε. Κάτσε. Εσύ. Άντε για να πεις εσύ. Εγώ πρέπει να τραβάω το λόγι. Σιγά ρε πρωτόχο. Βάρα. I gave up. Εγώ τι να πω κύριε Oh κύριοι, my το δέρμα god. μου. Σηκώθηκα στο 9, στο 9. Η μπάρα είναι τόση. Όχι! Το πούσι το swagger. Κάτσε κάτω τώρα μόνο. Απολαύσε το Γιαννάκι τώρα παρακαλώ. Μη, εδώ να σε βλέπει η κάμερα. Κυρίες και κύριοι, έχω να πω ότι καμία το σύμπαν εδώ πέρα. Αλλά πατιέται και το στάρ. Μην πατάς ρε μαλάκα. Κοίτα το στάρ πατάει. Ρε, Όχι. μπερδεύεσαι. Το Παίξε, μαλακίζεται. πειράζει. Κάτσε γιατί κυρίες και κύριοι μαλακίζονται λίγο τα χειριστήρια. Αφού τα καταστρέφουμε έτσι όπως τα πατάμε. Δεν γίνεται κυρίες και Πάμε. κύριοι. Έχω καταστρέψει καταρχάς το δέρμα μου εδώ. Αν δείτε, έχει καίει το χέρι μου. Πάμε. Συνεχίζουμε. Σηκώθηκα! Και ναι κυρίες και κύριοι, ναι, σηκώθηκα στο 7. Ωραία, Σηκώθηκα. πάμε. Συνεχίζουμε. Μισό.